Η έρευνα και διάσωση μάχης αποτελεί κρίσιμη αποστολή που σε περίοδο επιχειρήσεων και σε περιβάλλον υψηλής απειλής διεξάγεται ακόμη και σε εχθρικό έδαφος μέρα και νύχτα. Η εκπομπή μας ακολούθησε το προσωπικό της επίλεκτης 31ης μοίρας επιχειρήσεων έρευνας διάσωσης της πολεμικής αεροπορίας σε εκπαίδευση σε όλα τα στάδια μιας επιχείρησης διάσωσης. Το Super Puma της πολεμικής αεροπορίας βρίσκεται στον αέρα. Αποστολή του η μεταφορά ομάδας διασωστών μάχης της 31 μοίρας επιχειρήσεων έρευνας και διάσωσης, με σκοπό τη διάσωση πταμένου που έχει καταρριφθεί και βρίσκεται σε άμεσο κίνδυνο. Φτάνοντας στην περιοχή άφεσης, οι διασώστες μάχης αναπτύσσονται και ξεκινάει η προώθηση στο εχθρικό έδαφος. Ο κίνδυνος ελοχεύει κάθε στιγμή και μια πιθανή επαφή με εχθρικές δυνάμεις έχει ως αποτέλεσμα τη σφοδρή ανταλλαγή πυρών. Ακόμα και στην περίπτωση τραυματισμού από εχθρικά πυρά, οι διασώστες μάχης εκπαιδεύονται στην απομάκρυνση του τραυματία συναδέλφου σε ασφαλές σημείο, αντιμετωπίζοντας τις πλέον επικίνδυνες συνθήκες στο πεδίο της μάχης. Ο αντικειμενικός σκοπός της ομάδας είναι η άμεση απεμπλοκή της ομάδας με όσο των δυνατόν λιγότερες απώλειες. Απόσταση στόχου 380 μέτρα, διπλό από αριστερά, 4 κλικ δεξιά. Ελεύθερος σκοπευτής, ο οποίος είναι πίσω από την ομάδα και καλύπτει την ομάδα με πυρά ακριβίας. Έχοντας γίνει ένα με τον περιβάλλοντα χώρο, ένα ζευγάρι ελεύθερων σκοπευτών της 31 ΜΕΔ καλύπτει με φωνικά πυρά ακρίβειας στο φύλλο τμήμα, εξουδετερώνοντας αθέατο από τον αντίπαλο κρίσιμες απειλές. 4 κλικ δεξιά. Εντοπίστηκε. Ρίξε όποτε είσαι έτοιμος. Σαν φαντάσματα, οι σκοπευτές ξεκινάνε τη διαφυγή, ενώ σε λίγη ώρα το σκοτάδι έχει καλύψει τα πάντα. Τη νύχτα η μάχη είναι πολύ πιθανό να συνεχιστεί, αλλά η ορατότητα είναι πρακτικά μηδενική. Αυτό όμως δεν ισχύει για τους διασώστες μάχης, που είναι εφοδιασμένοι με θερμικές διόπτρες σκόπευσης. Σε συνδυασμό με σκοπευτικά λέιζερ εντοπίζουν τον εχθρικό στόχο και εκτελούν άμεση σκόπευση, εκπέμποντας απόλυτα ακριβή πυρά, ενώ οι ίδιοι είναι αόρατοι στο σκοτάδι. Τα σημεία που δίνουμε έμφαση είναι η ταχύτητα και η ασφάλεια. Η ταχύτητα για να μπορέσουμε να πετύχουμε φρενδιασμό και η ασφάλεια είναι το προσωπικό το οποίο είναι να διασώσουμε, να παραμείνει πραγματικά ασφαλές και να μην μπορέσει να τραυματιστεί και να αναρτηθεί ασφαλώς πίσω και χωρίς προβλήματα.